πω τι έχει εδώ. Κόντρα. Μπράβο. Σιγά σιγά οι αποκαλύψεις, έτσι. Ναι. Εδώ έχουμε παρελκόμενα. Το παρελκυζάκι μας. Και κάποια άλλα βασικά πράγματα που είναι πάνω στο μηχανάκι. NC και ένα Forza. NC Forza 7,5. Και τα δύο εφημισάρια. Αν μπορείς... Η δικιά μου η κουκλίτσα εδώ, θα την ανοίξουμε τώρα. Μείνετε στο βίντεο, περιμένετε. Τώρα. Θα βάζω εδώ που του πάρω. 2. Αυτό να το πάρω. Ναι. Έτσι, μπράβο. Φύγετε από το βίντεο γιατί έχουμε και Forza και NC. Περιμένετε. Πώς κάνεις τα ξύλα? Πέφτει! Όταν το λύνουμε τον κορμό. Πω, μια κούκλα. Έτοιμη κούκλα, πάει για προετοιμασία. Στο επόμενο επεισόδιο τα υπόλοιπα. Ό,τι πει ο Πέτσας, παιδιά. Πρωτοξάδερφα με το XATV είναι. Μάλιστα, εδώ το DCT. Πλάκι. Ποιος ο λόγος να πάρεις ένα Forza για να μην πάρεις το NC? Πλάκι είναι και αυτό. Αυτά ήταν έξτρα, μιας και είμαστε εδώ. Αυτή είναι η πρώτη εκκίνηση. Δικιά μου. Πρώτη βόλτα με το ΣΕΜΠΕ. Εδώ, κοίτα εδώ. Πω, άλλη αίσθηση ρε.